Πάμε στην αρχαία πόλη του Δίων. Είμαστε στο αρχαιολογικό πάρκο Δίων και πάμε να μπούμε να δούμε τι έχει μέσα. Καλώς ήρθες σε μία από τις πιο σημαντικές και πιο ιερές πόλεις της αρχαίας Μακεδονίας, που βρίσκεται στους πρόποδες του βουνού Ολύμπου. Μόλις μπήκαμε στο πάρκο, έκοψα 2 εισιτήρια και το ένα κόστισε 10 ευρώ, παιδιά. Είναι ένας όμορφος χώρος που συνδυάζει τα αρχαία μνημεία με τη φύση. Το πάρκο είναι καταπράσινο, γεμάτο δέντρα και ανθισμένα λουλούδια και εδώ πίσω μου έχει μία λιμνούλα. Παντού έχει ανθισμένες μαργαρίτες. Αν θέλεις κάτι να ξέρεις για μένα, είναι ότι δεν μου αρέσει καθόλου να κόβω τα λουλούδια. Δεν μου αρέσουν καθόλου τα κομμένα λουλούδια. Γιατί να τα κόψεις τόσο όμορφα που είναι? Ο αρχαιολογικός χώρος είναι μία ολόκληρη πόλη, με ιερά προς τιμήν του Δία και άλλων θεών. Αυτό το χωριό βρίσκεται ακριβώς κάτω από τον Όλυμπο. Ο Όλυμπος ήταν, σύμφωνα με την αρχαία ελληνική μυθολογία, το βουνό των 12 θεών και το χωριό αυτό λέγεται Δίων, μάλλον από το όνομα του Δία, τον πατέρα των θεών. Κάτω ο δρόμος είναι φτιαγμένος από πέτρες, μεγάλες πέτρες. Φαντάζομαι ότι όλα αυτά ήταν σπιτάκια που ζούσαν οι αρχαίοι Έλληνες. Μπορούμε να σκανάρουμε αυτό για να δούμε πληροφορίες. Αυτή η αρχαία μακεδονική πόλη θεωρείται ένα από τα πιο όμορφα αρχαιολογικά πάρκα στην Ελλάδα. Αυτή είναι η έπαυλη του θεού Διονύσου. Ο Διόνυσος ήταν ο θεός του κρασιού και του γλεντιού. Ήταν σίγουρα Έλληνας. Τα ιερά, τα ψηφιδωτά και το θέατρο δείχνουν πόσο σημαντική ήταν η πόλη στην αρχαιότητα. Και από εδώ είναι το σπίτι της Αθηνάς. Η Αθηνά ήταν η θεά της σοφίας και λέγεται ότι γεννήθηκε από το αυτί του Δία. Σήμερα περπατάς ανάμεσα σε μνημεία όπου γίνονταν γιορτές για τον Δία και τους Ολύμπιους θεούς. Πάμε από εδώ προς το ιερό της Σύσσιδας. Στο Δίον λάτρευαν κι άλλες θεότητες. Εδώ έχει μια πισίνα. Όχι, νομίζω είναι ποταμάκι. Όπως την Ίσιδα, που ήταν η Αιγυπτιακή θεά της γονιμότητας και ήταν ιδιαίτερα αγαπητή στους Μακεδόνες. Και αυτό είναι το ιερό της Ίσιδας, όμως δεν πάει, δεν μπορούμε να πάμε, γιατί έχει νερά πάνω στη γέφυρα, τα βλέπεις? Έχει όμως ένα άγαλμα εδώ στη μέση. Θέλω να το δω. Ήρθα από την απέναντι πλευρά του ιερού και από εδώ φαίνεται το άγαλμα. Είναι λίγο μακριά βέβαια. Και τώρα πηγαίνουμε προς το αρχαίο θέατρο, το βλέπω από εδώ. Είναι ακριβώς κάτω από το βουνό, παιδιά. Και αυτό είναι το αρχαίο θέατρο.
Φαντάσου να βλέπεις θεατρικές παραστάσεις κάτω από τον Όλυμπο. Έρος ανήκατε μάχαν. Και εδώ κάθονταν οι θεατές στο αρχαίο θέατρο και έβλεπαν την παράσταση. Νομίζω ότι τελειώσαμε τη βόλτα μας στο αρχαιολογικό πάρκο. Αλλά πριν φύγεις, πρέπει να σου δείξω ένα ακόμη κοντινό μέρος που πρέπει να επισκεφτείς. Είμαι στους πρόποδες του Ολύμπου. Ορίστε. Από αυτό το μονοπάτι ανεβαίνουν στα καταφύγια οι ορειβάτες, γιατί πηγαίνουν στον Όλυμπο. Και από εδώ πηγαίνουμε προς τους καταράκτες. Ουρλιά. Ένας μικρός παράδεισος μέσα στο βουνό των θεών. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι εδώ για να σου θυμίζω τις ομορφιές της Ελλάδας. Καλή συνέχεια!